τι σκέφτηκαν πάλι άτιμοι. Άλλο φόρος αλληλεγγύης για το τέτοιο. Να δω τώρα τι θα κάνει ο κόσμος να τα ακούσει. Ακούσατε, ακούσατε! Ιρλανδοί, Πορτογάλοι, Έλληνες, Ιταλοί, Ισπανοί και πάλι Έλληνες. Ο πολυχρονεμένος μας Πασάς και ο βεζίρης του μας διατάσσουν με νέα φόρα αλληλεγγύης προς το δέντρο των Χριστουγέννων. Να τους κρεμάσουμε λοιπόν κινητά και ακίνητα, σπίτια, στάνες και αυτοκίνητα, και αυτοί μας δείχνουν για προσφάι, δωρεάν Wi-Fi. Ακούσατε, ακούσατε! Τι φωνάζεις, ρε Χατζατζάρη, τη συνεχεία σου. Σκούλα μου, με σκότωσες. Τι φωνάζεις και εξεσήκωσες τους σκύλους της γειτονιάς. Δεν φταίω, ρε ματάκια μου. Ο Πασάς και ο Βεζίρης με διατάξανε να τελαλήσω σε όλες τις γειτονιές για ένα νέο φόρο. Και πώς τον ονόμασαν αυτή τη φορά. Φόρος αλληλεγγύης για το δέντρο των Χριστουγέννων. Βρέχεις καρπίστηκα πάλι άτιμη. Τι φαντασία, τι διατύπωση. Έρχεσαι Καραγκιόζη να τελαλήσουμε μαζί, να μοιραστούμε τα λεφτά. Να μοιραστούμε τα λεφτά ή να μοιραστούμε το ξύλο, Χατζατζάρη. Και τα δύο Καραγκιόζη, τη φίλη μας. Χατζατζάρη, εγώ τρέπομαι. Έλα, ρε Καραγκιόζη, να μοιραστούμε και την τροπή. Εντάξει, ρε Χατζαχαβιάρη, πρασινικά μου κάνει. Λοιπόν, εγώ θέλω πρώτος και εσύ θα λες ό,τι λέω. Μα λέω ότι λες. Ακούσατε, ακούσατε! Ακούσατε, ακούσατε! Ιρλανδοί, Πορτογάλοι, Έλληνες, Ιταλοί, Ισπανοί και πάλι Έλληνες. Η καμπάνα χτυπάει για τους Έλληνες. Ο πολυχρονεμένος μας Πασάς και ο πιστός του Βεζίρης Ο κακοχρονεμένος μας Πατσάς και ο ληστής του Βεζίρης μας διατάσσουν με νέο φόρο αλληλεγγύης. μας διατάσσουν με νέο φόρο αλληλεγγύης. Να τους κρεμάσουμε στο χριστουγεννιάτικο το δέντρο. Να τους κρεμάσουμε στο χριστουγεννιάτικο. Αν έχουμε κινητά και ακίνητα, σπίτια, στάνες και αυτοκίνητα, Αλλιώς μας δίνουν για προσφάι δωρεάν Wi-Fi.
Μην ανησυχείς καθόλου. Αν με κάνεις κανένα μπλε, θα σε βάλω κάτω! Προσώδικα! Ένιας, Μπάρμπα, ένιας. Άι, έχω τώρα και έχει το νους. Γεια σου. Γεια σου, Μπάρμπα. Έλα, σωθήκαμε. Τι έγινε, Καραγιώτη, που πήγε φωνάζεις? Θες που ψώνισα για τις γιορτές. Τι να φτάνει, από πού τα ακούτησες? Βρε κλέφτη, και όταν τα νόμιζα άπερες, δεν μου δείξτε το φαμμένα από την αγορά. Τι να τα κάνω τώρα αυτά, μόλις να σας φάξω, να τα γδάρω, να τα κόψω. Λαία, μη μου κάνεις τη δύσκολη. Εσύ όλα τα καταφέρνεις. Θα μας πιάσουν, δεν θα κάνουν τη φυλακή του γενιάτικα. Μπάρμπα με βρέα Λαία, αυτή θα τα πάρει μετά τις γιορτές. Μέχρι τότε κάτι θα σκεφτώ. Θα πω ότι θα πει ο Μεζίρης. Έλα, πες τα μέσα, Καραγιώτη, που θα πάρει τα αλήθεια ο Μεζίρης. Από το χωριό Ευρώπη, μες στην κοκκινιά να μπω. Ψάχνω για να συναντήσω την κορδιά μ' αγαπώ. Ψάχνω για να συναντήσω την κορδιά μ' αγαπώ. Για να ρανα ρανα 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 Εγώ όμως και ο Νίξιλος από μέσα και απόξω από τον Τζάντε, αδερφός του Άντζουλου που είχε το σκύλο Ροντρίγο και τη σκύλα Ρωσίνα, που εγέννησε και έκαμε μια πουλούδια, που είχε τη μεγάλη και τον Νικόλα στο Γερακαρίο, που είχε μέσα ασές που λαμπρόκαλα τροπολίδες με γρανό, μακεδονίσει, πατατίστο, μηδονίστο και νοπούλια. Αποφύσηξε ο άνομος ο Βορείας και πέσανε γάτσιες και κάψανε τα μπρόκαλα και πέσανε τις προπολίνες, που δεν επαναπέα φλετάφους και τρώγε όλες αλτσισιόν και μορταντέλα και σκόρπαγε πάκα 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 τα παγκοτσέφυρα, πάκα πάκα πάκα. Βρε καλός ο Διονύσιο. Τι γίνεται αδερφούλη μου Καραγιώσο, καλάς καλάσαι. Καλά με. Τι είναι αυτό που ακούγεται από την κοιλία σου? Το στομάχι μου είναι Διονύσιε, που παίζει τα πούνια. Ετοιμάζομαι για τα κάλατα. Μα τον Άγιο Καραγιώσο, και εμένα η κοιλία Ματιανή είναι εδώ και μία εβδομάδα. Μα εσύ Διονύσιο, δεν είσαι στην πάλι το φουτί. Δεν είσαι στο σχολικό φύλακας και μην λέγεσαι σε πρωί τα παιδάκια να μην πετύχεις πατάκια και μόνο από το σχολείο. Ή το απόγευμα να μην πετύχεις πατάκια και μόνο στο σχολείο. Ήμουνα Καραγιώσο, ήμουνα παρελθόν. Join the club, Διονύσιε. Και εγώ ψάχνω για δουλειά. Τι σωρή εργασία γυρεύεις Καραγιώσο? Να είναι καμιά σοβαρή εργασία. Δεν με νοιάζει να είναι και κοπιώδης. Να βοηθάω κανένα που κάθεται. Μην έρθω να φύγω να πηγαίνω να δουλεύω. Μην αναπαίρνω μισθό. Να βλέπω τους άλλους που δουλεύουν. Καμιά τέτοια εργασία είναι. Δεν στείλεις τίποτσι άλλες δουλειές αλαφρότερες, γιατί είναι πολύ βαριές άφτονες και να σαλαλιάσει κουρασί. Όχι,
Γεια σου, Σταύρο. Έλα να κλάψεις από εδώ να γεμίσει η πισίνα. Το αυτοκινητάκι σου είπες. Τα τζάμπο. Τι τζάμπο, κύριε Καραγκιόζη, όχι παιχνίδι. Αυτοκίνητο, κανονικό. Α, θα ήταν ειδική παραγγελιά. Ανοιχτό μπροστά για να πάρει η μύτη σου, Και δεν μου λες δημοφωνία, τα πετάλια πώς θα έφτανες. Με προσβάλλετε, κύριε Καραγκιόζη. Έλα, βρε πλάκα σου κάνω. Εγώ είχα καπριολέ και τέρμα είχα τα γκάζια. Τέρμα είχα και τη μουσική και κρέμανε τα τζάμπο. Ώστε εσείς να μας κοινώσεις με τα σκυλάρια και μας αρίσμα. Πάνε πια αυτές οι μέρες. Η νύχτες λέει, κύριε Καραγκιόζη. Πάει πια η δόξα. Έμεινε μόνο η λόξα. Τώρα να σου πω ότι λυπάμαι, θα είναι ψέμα. Με λυπάστε, κύριε Καραγκιόζη, που χάνω το αυτοκινητάκι μου. Που το είχα και μεράκι μου. Εσύ το έχεις μεράκι, εμείς το είχαμε ξυπνητήρι, ρε μου. Δίκιο έχετε, δεν θα το σκαρτάω. Και θα ήθελες δεν τα μπορούσες, αφού δεν θα έχεις αυτοκίνητο πια. Ούτε λεφτά για βενζίνη είχα. Γι' αυτό έχεις αρέσει τώρα τόσο θέα. Έλα, μην κλαις, μην δακρύζεις. Γυρίσατε από τον πόνο μου. Όχι, σχεδόν με τις μίξες. Περάσαμε μέσα στις γιορτές, κύριε Καραγκιόζη. Όχι, μητέρα μου, θα πεινάσουμε. Ελάτε σε εμάς, καλέ. Θα φάμε, θα πιούμε. Αλήθεια, κύριε Καραγκιόζη. Ναι, καλέ. Έχουμε καλεσμένους, τραγουδιστές, κλόουν, χορευτές, ταχυδακτηλουργούς, βουλευτές και υπουργούς. Ωραία, ωραία. Να θυμάσαι τη φωτογραφία μου πάνω από τη μητέρα μου. Εντάξει, Μαρφουγγέ, γεια σου. Γεια σας, κύριε Καραγκιόζη. Γεια σου, Μαρφουγγέ. Γεια σας, κύριε Καραγκιόζη. Ήρθαν κάποιοι, σου άφησαν
λεφτά. Ναι, του έδωσαν λεφτά όλους αυτούς. Και δεν θα θέλουν να πάρω πίσω τα πράγματά τους. Δώσε εγώ πίσω πράγματά τους, δώσει αυτή εμένα λεφτά. Μα πώς θα τα δώσω, αφού δεν έχεις το πασά. Μα δεν σου είπε εγώ πάρει πίσω πράγματα να τελειώσει ο γιορτής. Πες το έτσι. Και έτσι ούτε γάτο ούτε ζημιά. Εσύ, Καρκαρί και Ζαρίνονται, θέλει λεφτά. Δεν θέλω λεφτά, πώς δεν θέλω. Εγώ μπορεί δώσει Καρκαρί Ζαρίνων λεφτά, αν εσύ δώσει εμένα χρυσά πράγματα. Και πού να τα βρω εγώ όλα με τα χρυσά. Εγώ ούτε χρυσά, ούτε ασημένια, ούτε κάλυνα, ούτε σιδερένια δεν θέλω. Μήπως ένα τρίπιο ποτιστήρι σου κάνει. Όχι, όχι, εγώ δεν θέλει. Έλα, πάρτε, είναι καλό. Είναι τρύπες έχει μόνο. Πάρτε και δώσε μου πάνε. Δεν πάρε! Αγλαία! Έλα να δεις τι έχουμε κρεμάσει στο τέλος για στολίδι. Τι έγινε, Καραγιώζη μου, 4 ώρες σταματάς τα πρόβατα και βραδμό δεν έρθουνε. Ήταν μικρά και δεν θέλω να προχωρήσουμε τη ζωή γι' αυτό. Τέλος πάντων, Καραγιώζη μου, κάτι πάμε τα Χριστούγεννα. Μόνο εμείς. Τι μόνο εμείς. Λέω, μόνο εμείς θα πάμε. Να μην ταινίσουμε και τους άλλους που πεινάνε. Ποιος κάθισε πάλι και μου το πες. Λίγο κόσμο, μωρέ. Το Σερδιονίσιο, Αυτό το ξυπασμένο. το Σταύρακα, Όλη την καλή κοινωνία βλέπω πάλι. το Μορφωνιό, Πού θα χωρέσει καλή αυτό στο σπίτι του. τη μάνα του. Έμεινε του Χατζιαβάτη με την οικογένειά του. Αλήθεια βρε γυναίκα. Εμπεί χρονιάρες μέρες εμείς να έχουμε και άλλοι να μην έχουμε. Και δεν μου λες Αγλαία μου, τι θα δώσουμε εμείς για φόρο. Ούτε μηνιάτικα έχουμε, ούτε κινητά, ούτε ακίνητα. Αυτοί μας φορούν είναι τα παιδιά μας, έτσι δεν είναι. Έτσι, Τα θεωρούν τεχνήρια, έτσι δεν είναι. έτσι. Ας δώσουμε και εμείς τα παιδιά μας, Καραγιώζη, να τους μεγαλώνουν τα παιδιά, να τα ταΐσουν, να τα σπουδάσουν, να τα αποδέσουν, να τους δείξουμε τεχνήρια. Αγλαία είσαι σπίτι. Πήγαινε να φέρεις φωτογραφίες σου, τις κρεμάζουμε στο δέντρο και στο λίδι. Παίρνω! Άρα, ας πάρω έναν πινάκο κατά το τετράκι, πας και εδώ και εγώ κανένα καλό. Θα κάτσουμε πολύ ώρα ακόμα εδώ πέρα να λέμε άσχετα. Δεν μπορώ να συνέσω. Και δεν θέλω